Καλησπέρα σε όλους. Εύχομαι με την βοήθεια του Θεού να είστε όλοι καλά. Ακόμα ένα επεισόδιο της Παλαιάς Διαθήκης από την σειρά του καναλιού μας Λόγια της Παλαιάς Διαθήκης, όπου εξηγούμε την Παλαιά Διαθήκη με απλά λόγια για να την καταλαβαίνουν όλοι, και οι μικροί αλλά και οι μεγάλοι, μέσα από το κανάλι μας Γέρον Νεκτάριος. Κανονικά το σημερινό μας βιντεάκι θα έπρεπε να το γυρίσουμε σε ένα εκκλησάκι του προφήτη Ηλία. Όμως, επειδή δεν είχαμε τον απαιτούμενο χρόνο, διότι έπρεπε να κάνουμε την μεταφορά των μελισσιών από το μοναστήρι μας, από το Τρίκορφο της Φωκίδος, διότι έχει ξεκινήσει αρκετό κρύο εδώ στο μοναστήρι μας και έπρεπε να μεταφέρουμε τα μελίσια σε μια πιο ζεστή τοποθεσία. Έτσι λοιπόν, επειδή δεν υπήρχε ο απαιτούμενος χρόνος, δεν μπορέσαμε να βρούμε ένα εκκλησάκι του προφήτη Ηλία, διότι το σημερινό μας βίντεο έχει να κάνει με την εμφάνιση και το θαύμα του προφήτη Ηλία. Αυτή τη στιγμή το βιντεάκι το γυρίζουμε στο εκκλησάκι του Αγίου Γεωργίου, που βρίσκεται στο μοναστήρι μας, στο Τρίκορφο, μέσα στο μοναστήρι. Και σίγουρα, επειδή το σκέφτηκα κάποια στιγμή την ώρα που ήρθα να γυρίσω το βιντεάκι, είδα ότι τελικά το ότι ήρθαμε σε αυτό το μέρος δεν είναι καθόλου τυχαίο. Και δεν είναι καθόλου τυχαίο, διότι θα το δούμε στην συνέχεια του βίντεο, να δούμε το πώς σχετίζεται ο Άγιος Γεώργιος με το σημερινό μας επεισόδιο της Παλαιάς Διαθήκης. Δεξιά μου, όπως κάθομαι, βρίσκεται η εικόνα της Αγίας Ματρώνας της Αόματης, η οποία είχε καταγωγή από την Ρωσία. Και αριστερά μου βρίσκεται ο Άγιος Λουκάς, ο ιατρός. Και θα ζητήσουμε τις πρεσβείες και των δύο Αγίων για να έχουμε φώτιση και για το απόψινό μας βιντεάκι, αλλά και θα τους ζητήσουμε να πρεσβεύουν για όλους εσάς, διότι πριν από λίγες ημέρες το κανάλι μας ξεπέρασε τους 100.000 συνδρομητές. Και θέλοντας να σας ευχαριστήσουμε για αυτή σας την αγάπη αλλά και την συμπαράσταση που βρίσκεστε στο κανάλι μας, θα ζητήσουμε τις πρεσβείες και των Αγίων της Μονής και του Αγίου Αυγουστίνου αλλά και του Αγίου Σεραφείμ, καθώς και της Αγίας Ματρώνας και του Αγίου Λουκά, για να πρεσβεύουν για όλους εσάς. Όπως είπαμε, στο απόψινό μας βίντεο θα ασχοληθούμε με την εμφάνιση του προφήτη Ηλία. Ο προφήτης Ηλίας ήταν γιος του Σοβάκ και καταγόταν από την Θέσβη, μια περιοχή της Γαλάδ, όπου βρισκόταν δυτικά του Ιορδάνη ποταμού. Και γι' αυτό ονομάζεται και Θεσβίτης, από την περιοχή την οποία καταγόταν ο προφήτης Ηλίας. Και γι' αυτό τον βλέπουμε ως προφήτη Ηλία τον Θεσβίτη. Αυτό το συναντάμε, ονομάζεται και στην Παλαιά Διαθήκη έτσι, αλλά τον συναντάμε και στην υμνολογία της Εκκλησίας μας. Το όνομά του Ηλίας σημαίνει ότι ο Κύριος είναι ο Θεός. Έζησε τον 9ο αιώνα π.Χ., προσέξτε, τον 9ο αιώνα π.Χ., ήταν ένας από τους μεγαλύτερους και από τους πιο γνωστούς προφήτες του Ισραήλ, αλλά και από τους πιο μεγάλους προφήτες της Παλαιάς Διαθήκης. Το προφητικό του χάρισμα το άσκησε για περίπου 25 χρόνια και μάλιστα, όπως αναφέρει το 4ο βιβλίο των Βασιλειών της Παλαιάς Διαθήκης, ήταν δασίτριχος και ήταν ζωσμένος με μια δερμάτινη ζώνη. Όταν γεννήθηκε ο προφήτης Ηλίας, ο πατέρας του είδε μία θεία οπτασία. Είδε δύο λευκοφορεμένους άνδρες, δηλαδή δύο αγγέλους, οι οποίοι φώναζαν το παιδί με το όνομα Ηλία. Το σπαργάνωναν με φωτιά και του έδιναν να φάει φλόγα. Ο πατέρας, βλέποντας αυτή την οπτασία, αυτό το όραμα, δεν μπορούσε να εξηγήσει τι ακριβώς είναι αυτό το οποίο είδε. Έτσι λοιπόν πήγε στα Ιεροσόλυμα, βρήκε τους ιερείς και τους είπε αυτό το οποίο είδε. Και εκείνοι του είπαν ότι το παιδί όταν θα μεγαλώσει θα γίνει μεγάλος προφήτης που θα κρίνει τον Ισραήλ και μάλιστα θα κρίνει τον Ισραήλ με δίκοπο μαχαίρι και φωτιά. Ο προφήτης Ηλίας εμφανίστηκε σε μία δύσκολη εποχή για τον Ισραήλ. Εκείνη την περίοδο οι Ισραηλίτες είχαν απομακρυνθεί από τον Θεό. Πίστευαν στα είδωλα και κάποιοι πίστευαν σε ψεύτικους θεούς όπως ο Βαάλ. Εκείνη την περίοδο στο Βόρειο Βασίλειο βασίλευε ένας κακός και ασεβής βασιλιάς, ο οποίος ονομαζόταν Αχάβ και γυναίκα του ήταν η ειδωλολάτρησα η Ιεζάβελ, η οποία η Ιεζάβελ ήταν υπεύθυνη για την καθιέρωση της λατρείας του ψεύτικου θεού Βαάλ. Ο προφήτης Ηλίας, απεσταλμένος του Θεού,
πήγε στον βασιλιά Αχάβ και του είπε ότι για 3 χρόνια θα υπάρχει ανομβρία επάνω στη γη και θα ξαναυπάρξει νερό όταν ο ίδιος θα προσευχηθεί και θα του δώσει εντολή ο Θεός. Η προφητεία αυτή της ανομβρίας δόθηκε από τον Θεό διαμέσου του προφήτη Ηλία, διότι όπως είδαμε οι Ισραηλίτες είχαν απομακρυνθεί από τον Θεό και πίστευαν σε ψεύτικους θεούς. Στην συνέχεια ο Θεός είπε στον προφήτη Ηλία να φύγει από εκεί και να κρυφτεί στον χήμαρο Χοράθ. Και του το είπε αυτό για να αποφύγει την οργή του βασιλιά Αχάβ. Ο προφήτης Ηλίας έκανε όπως πρόσταξε ο Θεός. Πήγε στον χήμαρο Χοράθ και κρύφτηκε εκεί σε ένα σπήλαιο. Στο σπήλαιο αυτό, εκεί όπου έμεινε ο προφήτης Ηλίας, το πρωί τα κοράκια του έφερναν ψωμί για να φάει, ενώ το βράδυ του έφερναν κρέας. Και σύμφωνα με την εντολή του Θεού, ο προφήτης Ηλίας έπινε νερό από τον χήμαρο Χοράθ. Ο χήμαρος Χοράθ, εκεί όπου πήγε και κρύφτηκε ο προφήτης Ηλίας, σήμερα βρίσκεται η Ιερά Μονή του Αγίου Γεωργίου του Χοζεβίτου. Επάνω από το μοναστήρι βρίσκεται ακόμα και σήμερα το σπήλαιο, όπως βλέπετε και στην οθόνη σας, το σπήλαιο το οποίο κρύφτηκε τότε ο προφήτης Ηλίας και έμεινε για μερικούς μήνες εκεί. Και ακριβώς κάτω από το μοναστήρι βρίσκεται ο χήμαρος Χοράθ. Μετά από αρκετά χρόνια, στο ίδιο σπήλαιο, εκεί όπου κρύφτηκε ο προφήτης Ηλίας, εκεί στο ίδιο σπήλαιο πήγε και ο πατέρας της Παναγίας μας, ο Άγιος Ιωακήμ. Ο Άγιος Ιωακήμ και η Αγία Άννα, επειδή δεν μπορούσαν να κάνουν παιδί και μάλιστα η Αγία Άννα ήταν σε μεγάλη ηλικία, ο Άγιος Ιωακήμ πήγε στο σπήλαιο, εκεί όπου έμεινε ο προφήτης Ηλίας και έμεινε εκεί για 40 ημέρες και 40 νύχτες, όπου έκανε θερμή προσευχή απέναντι στον Θεό και μέσω αυτής εισακούστηκε στον Θεό και έτσι ο Άγιος Ιωακήμ και η Αγία Άννα απέκτησαν παιδί και απέκτησαν την Παναγία μας. Όπως είπαμε, ο προφήτης Ηλίας έμεινε για λίγους μήνες εκεί, στον χήμαρο Χοράθ και κρυβόταν στο σπήλαιο επάνω από το μοναστήρι, όπως είπαμε, του Αγίου Γεωργίου του Χοζεβίτου. Όμως, μετά από καιρό, λόγω της ανομβρίας, ξεράθηκε και ο χήμαρος. Έτσι λοιπόν πήρε δεύτερη εντολή από τον Θεό και ο Θεός του είπε να πάει στην Σαρεπτά, σε μια περιοχή της Σιδωνίας. Και μάλιστα ο Θεός έδωσε εντολή σε μια χήρα γυναίκα για να τρέφει τον προφήτη Ηλία. Έτσι ο προφήτης Ηλίας υπήκουσε και πάλι την εντολή του Θεού και πήγε και έζησε στην Σαρεπτά. Ο προφήτης Ηλίας όταν έφτασε στην πύλη της πόλης είδε μια γυναίκα η οποία μάζευε ξύλα. Της φώναξε να του φέρει λίγο νερό. Εκείνη πήγε να του φέρει νερό και για δεύτερη φορά της φώναξε πάλι ο προφήτης Ηλίας και της είπε μαζί με το νερό να του φέρει και κάτι να φάει από αυτό το οποίο κρατούσε στο χέρι της. Η γυναίκα αυτή, η χήρα, είπε στον προφήτη Ηλία ότι δεν έχω τίποτα, έχω μόνο λίγο αλεύρι και λίγο λάδι για εμένα και για τον γιο μου. Και ήρθα να μαζέψω ξύλα, να ανάψω φωτιά, για να φτιάξω λίγο ψωμί για να φάμε, γιατί δεν έχουμε τίποτα άλλο. Και στην συνέχεια μετά θα περιμένουμε τον θάνατό μας γιατί δεν έχουμε καμία άλλη τροφή διότι υπάρχει ανομβρία σε όλη την γη. Έτσι ο προφήτης Ηλίας ακούγοντας αυτά τα λόγια της είπε μην ανησυχείς, μόνο φτιάξε λίγο ψωμί για εμένα, μετά φτιάξε λίγο ψωμί για εσένα και για το γιο σου και να είσαι σίγουρη ότι το αλεύρι το οποίο έχεις αλλά και το λάδι δεν θα λιγοστέψει ποτέ. Και θα υπάρχει άφθονο μέχρι να ξαναρίξει νερό ο Θεός επάνω στη γη. Η γυναίκα έκανε όπως ακριβώς της είπε ο προφήτης Ηλίας και ο προφήτης Ηλίας έμεινε για αρκετές ημέρες στο σπίτι της και αυτό το οποίο είπε ο Θεός έγινε κατά γράμμα και το αλεύρι και το λάδι δεν λιγόστεψαν καθόλου. Μετά από αρκετό καιρό ο γιος της χήρας αρρώστησε βαριά και από την ασθένεια την οποία είχε τελικά πέθανε. Εκείνη τη στιγμή η χήρα απευθύνθηκε απέναντι στον προφήτη Ηλία και του είπε «Τι είμαι εγώ για σένα άνθρωπε του Θεού, σε έστειλε ο Θεός για να θυμηθεί τις αμαρτίες μου και να θανατώσει το γιο μου». Ακούγοντας αυτά τα λόγια ο προφήτης Ηλίας της είπε «Μην ανησυχείς, απλά δώσε μου το παιδί». Εκείνη έδωσε το παιδί στον προφήτη Ηλία, εκείνος το πήρε, ανέβηκε στο επάνω μέρος του σπιτιού και έκανε θερμή προσευχή στον Θεό και του είπε του Θεού
τι είναι αυτό το οποίο έκανες, για ποιο λόγο επέτρεψες να θανατωθεί το παιδί της χήρας η οποία με προσέχει και με τρέφει και έκανε προσευχή προς τον Θεό, φύσηξε το παιδί 3 φορές και το παιδί τότε αναστήθηκε. Εκείνη, βλέποντας το παιδί της πλέον ζωντανό, μετά την προσευχή που έκανε ο προφήτης Ηλίας, απευθύνθηκε στον προφήτη Ηλία και του είπε ότι πλέον έχει πιστεί ότι είναι άνθρωπος του Θεού και πως ό,τι προφητεύει είναι λόγια του ίδιου του Θεού. Είδαμε στο σημερινό μας επεισόδιο της Παλαιάς Διαθήκης την εμφάνιση αλλά και το πρώτο θαύμα του προφήτη Ηλία. Μία εμφάνιση η οποία δεν έγινε μόνο τότε στα χρόνια της Παλαιάς Διαθήκης, αλλά σχετίζεται η εμφάνιση του προφήτη Ηλία και με την Αποκάλυψη και με την Δευτέρα παρουσία του Χριστού μας. Αυτό μπορείτε να το δείτε, το τι ακριβώς αναφέρει για τον ερχομό του προφήτη Ηλία και το πότε θα εμφανιστεί ο προφήτης Ηλίας κατά την εποχή του Αντιχρίστου. Το βιβλίο το οποίο αναφέραμε στο προηγούμενο μας επεισόδιο, το οποίο ονομάζεται «Κόκκινο χαλί για τον Αντίχριστο». Εκεί θα δείτε το τι ακριβώς αναφέρει για την εμφάνιση του προφήτη Ηλία και το πώς σχετίζεται με την Αποκάλυψη αλλά και την Δευτέρα παρουσία του Χριστού μας. Είδαμε και βέβαια θα πρέπει να σας πω ότι πρώτα ο Θεός σε επόμενο επεισόδιο της Παλαιάς Διαθήκης θα δούμε και άλλα θαύματα τα οποία έκανε ο προφήτης Ηλίας. Είδαμε και την προσευχή, την θερμή προσευχή που έκανε προς τον Θεό σήμερα και αναστήθηκε ο γιος της χήρας και επίσης θα πρέπει να πούμε ότι τα θαύματα δεν έγιναν μόνο την εποχή της Παλαιάς Διαθήκης ή της Καινής Διαθήκης, κατά την εποχή δηλαδή του Χριστού. Θαύματα γίνονται ακόμα και στις ημέρες μας. Και τα θαύματα γίνονται αρκεί εμείς να πιστεύουμε και να έχουμε απόλυτη εμπιστοσύνη στα λόγια του Θεού. Κάτι το οποίο έκανε και ο προφήτης Ηλίας. Ο προφήτης Ηλίας ήταν απόλυτα πεπισμένος πως ό,τι του έλεγε ο Θεός αυτό και θα γίνει. Είχε δηλαδή απόλυτη εμπιστοσύνη και άφηνε την ζωή του στα χέρια του Θεού. Και γι' αυτό μπορούσε και έκανε θαύματα. Και δεν πρέπει να ξεχνάμε αυτό το οποίο λέει ο ίδιος ο Χριστός στην Καινή Διαθήκη, πως εάν έχουμε έστω και λίγη και μικρή πίστη όσο είναι ο κόκκος του συναπιού, όπου το συνάπι είναι ο μικρότερος σπόρος επάνω στη γη, μας είπε ο Χριστός πως αν έχουμε έστω και τόσο μικρή πίστη, οι ίδιοι εμείς θα μπορούμε να κάνουμε θαύματα και μάλιστα θαύματα μεγαλύτερα από τα οποία έκανε ο ίδιος ο Χριστός. Έτσι λοιπόν αυτό το οποίο χρειάζεται να κάνουμε κι εμείς είναι να έχουμε απόλυτη εμπιστοσύνη στο Θεό. Να αφήνουμε την ζωή μας στα χέρια του Θεού και να αφήνουμε Εκείνον να κανονίζει για το πώς θα πορευτούμε στη ζωή μας. Και έτσι θα βλέπουμε κι εμείς θαύματα στην ζωή μας, αλλά ταυτόχρονα θα έχουμε την προστασία και την ευλογία του Θεού. Αυτά είχαμε να σας πούμε εκ μέρους μας από το σημερινό μας επεισόδιο της Παλαιάς Διαθήκης, από την σειρά του καναλιού μας «Λόγια της Παλαιάς Διαθήκης». Ακόμα μία φορά να σας ευχαριστήσουμε για την αγάπη σας και την συμπαράστασή σας στο κανάλι μας, στο κανάλι Γέρον Νεκτάριος, όπου πριν από λίγες ημέρες ξεπεράσαμε τους 100.000 συνδρομητές. Εσείς που ήρθατε για πρώτη φορά στο κανάλι μπορείτε να κάνετε την εγγραφή σας και εννοείται ότι την περιμένουμε την εγγραφή σας, διότι πολλές φορές έχετε κάνει τόσες και τόσες εγγραφές όταν μπαίνετε σε διάφορες σελίδες στο ίντερνετ και κάνετε εγγραφές για υλικά πράγματα. Αυτή τη φορά σας ζητάμε να κάνετε την εγγραφή σας και αυτή η εγγραφή θα είναι μια πνευματική εγγραφή. Δεν θα είναι μια υλική εγγραφή, όπως κάνετε όταν μπαίνετε έτσι σε κάποιες σελίδες και ζητάνε να κάνετε την εγγραφή σας. Αυτή τη φορά θα κάνετε μία εγγραφή η οποία θα βοηθήσει την ψυχή σας. Θα είναι μία πνευματική εγγραφή στο κανάλι μας. Και μάλιστα κάτω από το βίντεο, εκεί στο κουμπάκι που γράφει εγγραφή, θα το πατήσετε και δίπλα θα πατήσετε και το καμπανάκι, ώστε να σας έρχονται οι ειδοποιήσεις όταν ανεβάζουμε καινούρια βίντεο στο κανάλι μας. Και εσείς που έχετε Facebook μπορείτε στο προφίλ σας να ποστάρετε αυτό το βίντεο ώστε να το δούνε κι άλλοι φίλοι σας και γνωστοί σας για να βοηθούν και εκείνοι πνευματικά. Σας ευχαριστώ που καθίσατε τόση ώρα και με παρακολουθήσατε και επίσης να σας ευχαριστήσω διότι καθίσατε να παρακολουθήσετε κάτι το οποίο είναι ωφέλιμο για την ψυχή σας.
Εύχομαι ο Χριστός και η Παναγιά να είναι μαζί σας. Τα υπόλοιπα θα τα πούμε στο επόμενό μας επεισόδιο. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά.